Έφτασαν στην Ελλάδα τη Δευτέρα 17 Οκτωβρίου τα πρώτα 6 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης Marder 1α3. Όπως ανακοινώθηκε από το ΓΕΕΘΑ, τα Marder παραλαμβάνονται στο πλαίσιο σχετικής συμφωνίας της χώρας μας με τη Γερμανία. Τα οχήματα θα προωθηθούν σε μονάδες του ΔΕΛΤΑ Σώματος Στρατού Θράκη μετά την ολοκλήρωση των εργασιών ένταξής τους στις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις. Η άφιξή τους, προστίθεται στην ανακοίνωση, θα συνεχιστεί και το επόμενο χρονικό διάστημα σύμφωνα με σχετικό προγραμματισμό, με σκοπό την αναβάθμιση του αξιόμαχου των μονάδων του στρατού Ξηράς, την επαύξηση της μαχητικής ισχύος τους, καθώς και την ενίσχυση της δελειτουργικότητας των μονάδων του μηχανοκίνητου πεζικού με εκείνες των τεθωρακισμένων. Το τυπικό της συγκεκριμένης συμφωνίας, στην οποία είχαν φτάσει πριν από μερικούς μήνες οι Κυριάκος Μητσοτάκης και Όλαφ Σόλτς, επικύρωσαν στα μέσα Σεπτεμβρίου ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Νίκος Παναγιωτόπουλος και η Γερμανίδα ομόλογός του Κριστίνε Λάμπρεχτ. Η ανακοίνωση του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας ανέφερε: «Στη συνέχεια της απόφασης του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη και του Καγκελαρίου Όλαφ Σόλτς, ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Νικόλαος Παναγιωτόπουλος και η Γερμανίδα Υπουργός Άμυνας Κριστίνε Λάμπρεχτ, προκειμένου να υποστηριχθεί η άμυνα της Ουκρανίας ενάντια στη συνεχιζόμενη επιθετικότητα της Ρωσίας, συμφώνησαν για την παραχώρηση 40 τεθωρακισμένων οχημάτων μάχης BMP-1 από την Ελλάδα στην Ουκρανία, τα οποία θα αντικατασταθούν από 40 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης Marder που θα παραχωρηθούν από τη Γερμανία στην Ελλάδα».